καλά Χριστούγεννα, να περάσετε όμορφα και είμαι σίγουρη πως ο Άγιος Βασίλης θα σας φέρει το δώρο που του ζητήσατε. Πολλά φιλάκια και ελπίζω σύντομα να τα πούμε από κοντά. Καλή χρονιά! Γεια σας παιδιά! Εύχομαι να περνάτε υπέροχα στο σπίτι με τις οικογένειές σας. Εμείς να ξέρετε, σας έχουμε συνέχεια στο μυαλό και στην καρδιά μας. Και ανυπομονούμε να σας δούμε ξανά από κοντά σύντομα. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους, υγεία, χαρά και ευτυχία. Και μα πώς το ξέχασα βρε παιδιά! Μέσα από την καρδιά μου, όλα τα όνειρά σας να γίνουν πραγματικότητα. Σας αγαπώ πολύ! Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και ο καινούριος χρόνος να μας φέρει και πάλι κοντά. Γεια σας ζουζουνάκια μου, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Θέλω να σας πω ότι μας έχετε λείψει πάρα πολύ και ελπίζω να σας δούμε σύντομα και πάλι πίσω στο σχολείο μας. Εύχομαι η καινούργια χρονιά να είναι γεμάτη χαμόγελα, υγεία, αγάπη και ευτυχία σε εσάς και στις οικογένειές σας. Σας αγαπώ πάρα πολύ, φιλιά πολλά! Μικρούλια μου, χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και εύχομαι να τα πούμε πολύ γρήγορα. Καλή χρονιά με υγεία. Χριστούγεννα ήταν πάλι, Χριστούγεννα ήταν πάλι. Χαρείτε μικρή μεγάλη και καλή σας χρόνια. Χριστούγεννα! Ήταν Χριστούγεννα! Χρόνια πολλά! Να περάσετε όμορφα και θα τα πούμε σύντομα! Αγαπημένα μου παιδάκια, σας εύχομαι καλές γιορτές με χαμόγελα, όνειρα και μπόλικη χρυσόσκονη. Να παίζετε πάρα πολύ, να είστε χαρούμενοι και να είστε σίγουροι πως ο Άγιος Βασίλης θα έρθει πάρα πολύ γρήγορα. Ανυπομονώ τόσο πολύ να σας δω. Πολύ ωραία και σας αγαπάω τόσο πολύ. Φιλάκια πολλά! Και αυτή η χρονιά έφτασε στο τέλος της. Εύχομαι ο καινούριος χρόνος να μας βρει πάλι όλους μαζί, ευτυχισμένους, χαμογελαστούς. Ξανά πάλι πίσω στο σχολείο, να δούμε αυτά τα υπέροχα προσωπάκια, αυτά τα τεράστια και μαϊκά χαμόγελα και αυτές τις τεράστιες και ζεστές αγκαλιές. Θα ήθελα όμως να σας δώσω και δύο ευχές σε μια πάρα πολύ μαγική γλώσσα. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά. Και σύντομα να είμαστε πάλι όλοι μαζί στο σχολείο μας. Φιλάκια πολλά! Αγαπημένα μου παιδάκια, γεια σας! Τι κάνετε? Ελπίζω να περνάτε πολύ όμορφα. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Ελπίζω να σας δούμε σύντομα και να δώσουμε πολλές φιλές αγκαλιές και πολλά φιλιά. Σας αγαπάμε πολύ! Γεια σας παιδάκια, μας έχετε λείψει πάρα πολύ. Ελπίζω να είστε καλά. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα, να περάσετε όμορφα με τη μαμά και τον μπαμπά στο σπίτι και να πάρετε από τον Άγιο Βασίλη ένα τέλειο μεγάλο δώρο. Καλά Χριστούγεννα, φιλάκια και ελπίζω να τα πούμε γρήγορα στο αγαπημένο μας σχολείο. Φιλάκια, γεια σας!
εσάς και τις οικογένειές σας υγεία, αγάπη, ευτυχία και πολλά χαμόγελα. Ανυπομονώ να συναντηθούμε ξανά στο σχολείο μας. Καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά. Φιλάκια πολλά. Γεια σας παιδάκια μου όμορφα, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Δεν θα το πιστέψετε ποιος είναι δίπλα μου. Ο Ρούντολφ, ο αγαπημένος τάρανδος του Άγιου Βασίλη. Μου είπε ότι τα δώρα σας είναι έτοιμα και ξεκινούν να τα μοιράζουν σε όλα τα παιδάκια του κόσμου. Σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα με υγεία, να περάσετε όμορφα, χρόνια πολλά, φιλάκια πολλά. Να τα πούμε! Δυστυχώς βρε παιδιά δεν μας αφήνουν να τα πούμε ούτε στη γειτονιά ούτε στο σχολείο μας. Εσείς όμως μην εγκαταλείπετε. Πάρτε το τρίγωνό σας ή κάτι από την κουζίνα της μαμάς και ανεβείτε στον καναπέ, πείτε τα κάλαντα με την πιο δυνατή φωνή. Είμαι σίγουρη ότι ο Άγιος Βασίλης θα φέρει σε όλους μας αυτό που του ζητήσαμε, γιατί ήμασταν τέλεια παιδιά. Και εύχομαι να μας φέρει το κλειδί του σχολείου μας για να το ανοίξει, για να τα πούμε σύντομα από κοντά. Μέχρι τότε, καλά Χριστούγεννα! Φιλιά πολλά! Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, με την ευχή το 2021 να είναι η πιο όμορφη και δημιουργική χρονιά για όλους μας. Γεμάτο αγάπη, υγεία και χαμόγελα στα πρόσωπα των παιδιών. Ελπίζουμε να σας δούμε όλους σύντομα. Καλές γιορτές! Καλά Χριστούγεννα! Καλή Πρωτοχρονιά!